Στο βίντεο αυτό θα παρουσιαστεί η διαδικασία υπολογισμού και σχεδίασης της ελαστικής γραμμής ενός επίπεδου ισοστατικού φορέα με τη βοήθεια του φορέα της άσκησης K5. Στη συγκεκριμένη άσκηση ζητείται ο υπολογισμός της ελαστικής γραμμής της εικονιζόμενης μεταλλικής μονοπροέχουσας, άτμητης και ατενούς δοκού. Στο πρώτο βήμα της διαδικασίας υπολογίζεται και σχεδιάζεται το διάγραμμα των οροπών κάμψης της δοκού για τη δεδομένη φόρτιση κατά τα γνωστά. Στο δεύτερο βήμα γίνεται υποδιέρεση του φορέα σε κατάλληλα επιλεγμένα στοιχεία. Τα κριτήρια επιλογής των στοιχείων αυτών είναι τα εξής: να είναι ευθύγραμμα, να έχουν σταθερή δισκαμψία και να έχουν διάγραμμα ροπών που συντίθεται από βασικούς τύπους διαγραμμάτων. Εφόσον πληρούνται τα τρία αυτά κριτήρια, μπορεί να γίνει εφαρμογή ειδικών πινάκων μέσω των οποίων πραγματοποιείται ο υπολογισμός των ελαστικών γραμμών. Με βάση τα συγκεκριμένα κριτήρια, ο φορέας της άσκησης K5 διαιρείται όπως βλέπουμε στα στοιχεία 1-2 και 2-3. Μετά την υποδιέρεση του φορέα σε στοιχεία που πληρούν τα κριτήρια τα οποία παρουσιάστηκαν προηγουμένως, ακολουθεί ως τρίτο βήμα ο υπολογισμός των μετατοπίσεων των κόμβων που αποτελούν την αρχή και το πέρας των στοιχείων αυτών κάθετα προς τον διαμήκη άξονα Χ. Ο υπολογισμός των συγκεκριμένων μετατοπίσεων γίνεται με εφαρμογή της αρχής των δυνατών συμπληρωματικών έργων. Για τον φορέα της άσκησης K5, οι μετατοπίσεις των κόμβων 1 και 2 είναι ίσες με το 0, λόγω των ακλόνητων στηρίξεών τους. Η μετατόπιση του τρίτου χαρακτηριστικού κόμβου προκύπτει ίση με 29,7 χιλιοστά. Μετά τον υπολογισμό των μετατοπίσεων των χαρακτηριστικών κόμβων του φορέα, ακολουθεί ως τέταρτο βήμα ο προσδιορισμός της κλίουσας της ελαστικής γραμμής. Ως κλίουσα της ελαστικής γραμμής ορίζεται μία πολυγωνική γραμμή που συνδέει ευθύγραμμα τους μετατοπισμένους χαρακτηριστικούς κόμβους. Δηλαδή, κλίουσα είναι η πολυγωνική γραμμή με τεταγμένες τις μετατοπίσεις στις θέσεις των χαρακτηριστικών κόμβων. Για τον φορέα της άσκησης K5, η κλίουσα στο τμήμα 1-2 ταυτίζεται με τον απαραμόρφωτο άξονα, διότι η αρχή και το πέρας του έχουν μηδενικές μετατοπίσεις. Στο επόμενο, πέμπτο βήμα της διαδικασίας, κάθε ένα από τα χαρακτηριστικά στοιχεία στα οποία διαιρέθηκε ο φορέας θεωρείται ως αμφιέριστη δοκός. Η ελαστική γραμμή των στοιχείων αυτών, θεωρούμενων ως αμφιερίστων, υπολογίζεται με τη βοήθεια ειδικών πινάκων που περιέχουν τις συναρτήσεις ω. Οι συγκεκριμένες συναρτήσεις οδηγούν στον υπολογισμό της μετατόπισης και της κλίσης της ελαστικής γραμμής σε κάθε σημείο μιας αμφιέρεσης δοκού, της οποίας το διάγραμμα των ροπών ταυτίζεται με το διάγραμμα ροπών του χαρακτηριστικού στοιχείου στο οποίο αντιστοιχεί. Τους υπολογισμούς που απαιτούνται για το φορέα της άσκησης K5 τους βλέπουμε τώρα στην οθόνη. Κατά το έκτο και τελευταίο βήμα της διαδικασίας πραγματοποιείται επαλληλία, δηλαδή αλγευρική πρόσθεση των τιμών των μετατοπίσεων που υπολογίστηκαν στα προηγούμενα βήματα 4 και 5. Με διαφορετική διατύπωση, οι ελαστικές γραμμές των θεωρούμενων ως αμφιέριστων χαρακτηριστικών στοιχείων στα οποία διαιρέθηκε ο φορέας και οι οποίες υπολογίστηκαν κατά το πέμπτο βήμα, κρεμιούνται εντός εισαγωγικών στην κλίουσα της ελαστικής γραμμής που υπολογίστηκε στο τέταρτο βήμα. Έτσι, συντίθεται η ζητούμενη τελική ελαστική γραμμή του φορέα. Η διαδικασία του τελευταίου βήματος γίνεται πιο εύκολη και πιο εποπτική εφόσον πινακοποιηθεί, όπως βλέπουμε τώρα για το φορέα της άσκησης K5.